Σαν σήμερα, 19 Δεκεμβρίου 1984. Η Σινοβρετανική Κοινή Διακήρυξη του 1984. Υπογράφτηκε μεταξύ του Ηνωμένου Βασιλείου και της Κίνας και προέβλεπε την ενσωμάτωση του Χονγκ Κονγκ στην Κίνα. Το νησί του Χονγκ Κονγκ ήταν μέρος της Βρετανικής Αυτοκρατορίας από το 1842 και πέρασε υπό τον έλεγχο του στέμματος μετά από την ήττα της Κίνας στον Πρώτο Πόλεμο του Οποίου. Το 1898 η Μεγάλη Βρετανία επέκτηνε την κυριαρχία της στην περιοχή με τον έλεγχο 200 νησιών και τμήματος των ηπειρωτικών εδαφών. Αυτά θα παρέμεναν υπό τον Βρετανικό έλεγχο για τα επόμενα 99 χρόνια και αποκαλούνταν νέα εδάφη. Στον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο το Χονγκ Κονγκ καταλήφθηκε από τον Ιαπωνικό στρατό, ο οποίος προέβη σε ομότητες εναντίον των κατοίκων. Το 1945 οι Βρετανοί ανακατέλαβαν το νησί, ενώ το 1949 μετά την επικράτηση του κομμουνισμού στην Κίνα, πλήθος Κινέζων κατέφυγε στην ασφαλή και δημοκρατική αποικία των Βρετανών. Το 1982 το Ηνωμένο Βασίλειο και η Κίνα ξεκίνησαν μία σειρά διαπραγματεύσεων για να καθορίσουν το καθεστώς του Χονγκ Κονγκ μετά τη λήξη της σύμβασης για τα νέα εδάφη, που αποτελούσαν το 92% της αποικιακής επικράτειας. Η αυθυπαρξία της Βρετανικής κυριαρχίας αποκλειστικά επί της νήσου του Χονγκ Κονγκ δεν θα ήταν βιώσιμη δίχως τα νέα εδάφη. Το Λονδίνο επεδίωκε την ανανέωση της σύμβασης, ενώ ο στόχος του Πεκίνου ήταν η ολική επανένωση του Χονγκ Κονγκ με το Κινεζικό κράτος. Οι Κινέζοι έκαναν σαφές ότι θα επενέβαιναν ακόμα και στρατιωτικά για να πετύχουν τον σκοπό τους. Σαν σήμερα λοιπόν πριν από 39 χρόνια συμφωνήθηκε η μεταβίβαση της κυριαρχίας του Χονγκ Κονγκ από το Ηνωμένο Βασίλειο στην Κίνα, που θα πραγματοποιούνταν το 1997. Το Χονγκ Κονγκ θα απολάμβανε έναν υψηλό βαθμό αυτονομίας για τα επόμενα 50 έτη. Ο λαός του Χονγκ Κονγκ είχε επιφυλάξεις για το πόσο το καθεστώς της Κίνας θα σεβόταν την παραπάνω συμφωνία. Σημαντικό ρόλο στην ενίσχυση αυτών των ανησυχιών έπαιξε και η βίαιη καταστολή των φοιτητικών διαδηλώσεων υπέρ της δημοκρατίας στην πλατεία Τιέναμεν του Πεκίνου το 1989. Οικονομικά έως το 1990 το Χονγκ Κονγκ είχε αναδειχθεί σε ένα από τα παγκόσμια οικονομικά κέντρα. Τα μεσάνυχτα της 1ης Ιουλίου 1997 πραγματοποιήθηκε η μεταβίβαση της κυριαρχίας του στο Κινεζικό κράτος. Την ίδια χρονιά το Χονγκ Κονγκ δέχθηκε ένα διπλό πλήγμα, μια ισχυρή οικονομική κρίση και το ξέσπασμα της γρίπης των πτηνών H5N1. Το 1998 πραγματοποιήθηκαν οι πρώτες εκλογές για το νομοθετικό συμβούλιο του Χονγκ Κονγκ, του οποίου τα μέλη όμως δεν εκλέγονταν άμεσα από τον λαό. Αν και οι δημοκρατικοί συγκέντρωσαν πάνω από το 65% των ψήφων, η φιλοκινεζική παράταξη απέκτησε την πλειοψηφία στο Συμβούλιο. Το 2003 το Χονγκ Κονγκ χτυπήθηκε από την επιδημία SARS, ενώ ξέσπασαν ογκώδη συλλαλητήρια με αίτημα την απόσυρση ενός νόμου που θα περιόριζε την ελευθερία της έκφρασης. Τότε ο νόμος αυτός αποσύρθηκε. Το 2014 ξέσπασαν νέες ογκώδεις διαδηλώσεις με αίτημα την άμεση εκλογή των μελών του Συμβουλίου από τον λαό. Το κίνημα του 2014 απέτυχε, αλλά μέσω αυτού αναδύθηκε το τοπικιστικό κίνημα. Το 2019 ξέσπασαν οι μεγαλύτερες διαδηλώσεις που έχουν συμβεί ποτέ στο Χονγκ Κονγκ, συγκεντρώνοντας περισσότερα από 2 εκατομμύρια άτομα. Αιτία και πάλι ήταν η προσπάθεια επιβολής του νόμου για τον περιορισμό της ελευθερίας της έκφρασης. Τα επεισόδια διήρκεσαν μήνες, ώσπου στις αρχές του 2020 λόγω της πανδημίας COVID-19 οι διαδηλωτές αποσύρθηκαν. Έτσι το Πεκίνο βρήκε την ευκαιρία να επιβάλει τον σχετικό νόμο. Το 2021 βάσει αυτού του νόμου συνελήφθησαν οι περισσότεροι από τους κορυφαίους δημοκρατικούς πολιτικούς στο Χονγκ Κονγκ με την κατηγορία της ανατροπής της κρατικής εξουσίας.